Λοιπόν, γεια σας, καλώς ορίσατε. Εδώ πέρα είμαστε μια εκδήλωση για να σας παρουσιάσουμε τις δράσεις που έχει κάνει το σχολείο μας την φετινή σχολική χρονιά. Θα πούμε κάποια λόγια εμείς πρώτα γρήγορα για να μην σας κουράσουμε, γιατί το καλύτερο το φυλάμε και το τέλος του μέρα που βλέπετε τα παιδιά εδώ. Εντάξει, το έχουμε πολύ δύναμη. Ωραία, λοιπόν, η μία δράση που έχουμε κάνει εγώ, η κυρία Μικροπούλου και ο κύριος Μουζάκης, αφορά την δράση για, ας το πούμε, για ενδυνάμωση της διδακτικής τεχνικής, γενικότερα με πολύ απλά λόγια για να γίνουμε πιο καλοί δάσκαλοι για εκπαιδευτική. Ωραία. Πώς έγινε αυτή η δράση μέσω της υπεροπαρατήρησης, δηλαδή στην ουσία πηγαίναμε καθηγητές, ένας καθηγητής και παρατηρούσα το μάθημα που έκανε ένας άλλος καθηγητής. Το είδατε κιόλας αυτό, γιατί ρωτάγατε κάθε φορά γιατί θέλετε λάθος να έχετε. Ρωτάγατε πολλές φορές δύο καθηγητές να μας κάνουν σήμερα μάθημα. Αλλά ο δεύτερος καθηγητής πρώτα τον έστειλα στη γωνίτσα του εκεί πέρα και δεν παρατηρούσε το μάθημα, παρατηρούσε αυτό το κύριο χαρακτηριστικό, παρατηρούσε τις συμπεριφορές της τάξης. Δηλαδή τις συμπεριφορές των μαθητών στο μάθημα και τις συμπεριφορές του εκπαιδευτή ως προς τους μαθητές και το μάθημα. Λοιπόν, ωραία, εδώ πέρα. Ενώ στην αρχή είχαμε πει ότι θα γινόταν σε όσους περισσότερους καθηγητές μπορούσε να γίνει αυτό, τελικά φέτος είχαμε αρκετούς νεοδιόριστους και αναπληρωτές, οπότε μάλλον επικεντρωθήκαμε και εσείς να επικεντρωθούμε σε αυτούς πρώτα. Σύνολο 8 καθηγητές, οι 2 ήμασταν εμείς και οι 6 ήταν αναπληρωτές και νεοδιόριστοι. Οπότε μιλάμε για ζευγάρια εκπαιδευτικών, που κάθε ένα ζευγάρι έκανε 3 παρατηρήσεις. 3 παρατηρήσεις και κάθε ζευγάρι παρατηρητή και παρατηρούμενο. Για πάμε να δούμε. Λοιπόν, ποιος ήταν ο σκοπός, είπαμε ότι απλώς μάλλον να το πω από την αρχή. Δεν ξέρω αν θες και εσύ να μιλήσεις λίγο. Ο σκοπός είναι να βοηθηθεί ο συνάδελφος να κάνει μετά το έργο του. Εντάξει, παιδιά. Και αυτό έγινε μέσω της ετεροπαρατήρησης. Προτού όμως αρχίσουμε να κάνουμε τις ετεροπαρατηρήσεις, κάναμε κάποια συμφωνία μεταξύ των διόριστων και των παλιών εκπαιδευτικών του μέτρων και του συντονιστή. Κάναμε μια συμφωνία τι ακριβώς θα παρατηρήσουμε και πώς θα γίνει η διαδικασία της παρατήρησης. Τι συμπεράσματα θα βγάλουμε και ποιο εργαλείο θα χρησιμοποιήσουμε για την παρατήρηση. Ωραία, αυτό ήθελα να πω στο εργαλείο και να προχωρήσουμε λιγάκι να δούμε το εργαλείο. Να δείτε τι είναι για να δούμε κι άλλο, και άλλο, δεν χρειάζεται. Εδώ πέρα. Αυτό ήταν το εργαλείο που παρατηρήσαμε, που κωδικοποιήσαμε τις συμπεριφορές, κωδικοποιήθηκαν, δεν ήταν δικό μας, εννοείται δεν είναι δικό μας, είναι από ερευνητές επιμονή όλα αυτά, και απλώς εμείς το χρησιμοποιήσαμε. Λιγάκι να σας εξηγήσουμε τι είναι κωδικοποιούμενες συμπεριφορές, δηλαδή το πιο απλό πραγματάκι. Όταν είναι μπαίνεις καθηγητής συντάξης μέσα και μιλάει συνέχεια και κατάπιστα, και αυτό είναι μια συμπεριφορά. Υπάρχει και κάνει μια διάρκεια και δεν αφήνει τους μαθητές λιγάκι να ενεργήσουν και αυτοί. Όταν ρωτάει και αφήνει και τους μαθητές να απαντήσουν, και αυτό είναι συμπεριφορά. Όταν ένας μαθητής έχει μια δική του ιδέα και μπορεί να δώσει κάτι στο μάθημα, και αυτό είναι συμπεριφορά. Όταν βαριέται ο μαθητής και κοιμάται, χασμουριέται ή κάνει θόρυβο, και αυτό είναι μια συμπεριφορά. Όταν του λες να κάνει μια εργασία και την κάνει, την εκτελεί, σπαταλάει χρόνο για την εκτελέσει, και αυτό είναι μια συμπεριφορά. Αυτά λοιπόν εμείς προσπαθούσαμε να δούμε ανατακτά χρονικά διαστήματα, δηλαδή όταν ο καθηγητής έκανε το μάθημά του, και εμείς κωδικοποιούσαμε, ας πούμε, ρωτούσε κάτι ο καθηγητής, απαντούσε ο μαθητής, αν ήταν σωστή απάντηση, ήταν σωστή απάντηση, που έλεγε μπράβο, έκανε κάποιο θετικό νεύμα. Και εδώ πέρα συμμετέχονται στα 8 καθηγητές που συμμετείχαν στη δράση, και εννοείται ένα πολύ ευχαριστώ. Τώρα θέλουμε χειροκρότημα του διευθυντή. Ο κύριος Τριάδης τώρα ακολουθεί. Λοιπόν, επειδή η κυρία Παναγιωτοπούλου λείπει,
και τις εκδόμαστε περιστικά εννοείται. Θα ήθελα να αναφερθώ στη δική μου ομάδα που ασχοληθήκαμε με την δράση επιμόρφωση εκπαιδευτικών, έτσι. Λοιπόν, γίνανε τα εξής. Στις 30 Νοεμβρίου υλοποιήθηκε επιμορφωτικό σεμινάριο με θέμα διαχείριση της τάξης από το Σύμβουλο Παιδαγωγικής Ευθύνης του Σχολείου, τον κύριο Παρίσι Βασίλειο. Στις 18 Δεκεμβρίου του 2023 υλοποιήθηκε σεμινάριο με τη Σύμβουλο Εκπαίδευσης Έργοθεραπευτών, η ΡΕΑ, κυρία Στυλίδη, με θέμα πρώτες βοήθειες, επανασύνδεση έπειτα από καταστάσεις κρίσεων. 29 Γενάρη του 2024 πραγματοποιήθηκε από το σχολείο μας σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή Επιμορφωτική Δράση με τίτλο EU Back to School και ομιλητή τον κύριο Κατσούλη Γεώργιο στο πλαίσιο της αυτοαξιολόγησης σχολικής μονάδας και πιο συγκεκριμένα τις δράσεις για την επαγγελματική ανάπτυξη των εκπαιδευτικών. 30 Ιανουαρίου του 2024 υλοποιήθηκε από την πυροσβεστική επιμορφωτικό σεμινάριο στο πλαίσιο του Μνημονίου Ενεργειών για την αντιμετώπιση των φυσικών φαινομένων σε συνεργασία με την ομάδα δράσης του ΕΠΑΡ-ΡΕΝΤΙ που έχει αναλάβει τον άξονα επιμόρφωση εκπαιδευτικών. 1η Μαρτίου του 2024 διοργανώθηκε από την ομάδα δράσης του ΕΠΑΡ-ΡΕΝΤΙ που έχει αναλάβει τον άξονα επιμόρφωση εκπαιδευτικών επιμορφωτικό σεμινάριο με θέμα ειδικές μαθησιακές δυσκολίες ΔΕΠΗ και αντιμετώπιση και ομιλήτρια την ψυχολόγο του σχολείου, την κυρία Σκιτζή Μαρία. Στις 4 Μαρτίου του 2024 υλοποιήθηκε επιμορφωτική δράση με θέμα τεχνικές χαλάρωσης για την πρόληψη και τον έλεγχο του στρες με ομιλήτρια την κυρία Γεροντάρη από το Φορέα Δράσης Τοπική Μονάδα Υγείας και συγκεκριμένα δεύτερο τομεί Νίκαιας ΔΕΔΗ και διοργανώθηκε στο πλαίσιο της αυτοαξιολόγησης σχολικής μονάδας επιμόρφωση εκπαιδευτικών. Τέλος, το σχολείο μας συμμετείχε σε σχετική τηλεδιάσκεψη ενημέρωσης αφού αποτελεί μέλος του ΔΙΑ σχολικού προγράμματος Προστασία και Φροντίδα Ζώων Συντροφιάς. Επίσης, θέλω να αναφερθώ ότι κάναμε προσπάθειες πολλές να έρθει να μας ενημερώσει ο φορέας του Ίωνα Μιλωνάς όσον αφορά τη συμπεριφορά μας στην οδική, αλλά δυστυχώς δεν τελεσφόρησε η συγκεκριμένη προσπάθεια. Νομίζω θα το ξαναπροσπαθήσουμε του χρόνου. Λοιπόν, αυτά από τη δική μας ομάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα και από μένα. Εγώ, η Ζέρβη Ιωάννα, είμαι για όσους δεν με γνωρίζετε από τους γονείς που έχουν έρθει, μαζί με τον κύριο Ρίγα, τον Δημήτριο, το μαθηματικό μας. Την κυρία Λούμπη τη Βαρβάρα, που μου κάνει τα παιδιά και την υποδιευθύντρια του σχολείου, την κυρία Περδικομάνη. Λοιπόν, αναλάβαμε μια δράση που είχε σχέση με την ενδυνάμωση των σχέσεων των μαθητών μεταξύ τους, αλλά και των μαθητών με τους καθηγητές. Δεν θα σας δείξω, ούτε θα σας πω πολλά πράγματα, γιατί θα δείτε ζωντανά εδώ ένα δείγμα από τη δράση μας, γιατί καθ' όλη τη διάρκεια της σχολικής χρονιάς η ομάδα που δημιουργήθηκε, η οποία είχε σχέση κυρίως ήταν καλλιτεχνική, με μουσική, έκανε όλες τις, συμμετείχε μάλλον σε όλες τις γιορτές του σχολείου, 28, 25, 17 Νοεμβρίου, είπανε τα κάλαντα τα Χριστούγεννα τα παιδιά, κάνανε πολλές ώρες προετοιμασία και παρουσιάσανε μικρά και μεγάλα θαύματα, όπως όλοι οι μαθητές και οι μαθήτρες μπορούν να κάνουν, και το σχολείο είναι ανοιχτό σε τέτοιου είδους εκδηλώσεις και δουλειές. Σήμερα λοιπόν θα παρακολουθήσουμε ένα μέρος από αυτά τα θαύματα που κάνανε οι μαθητές μας και ευχόμαστε σε όλους να περάσετε καλά και ό,τι το καλύτερο για τα παιδιά και για το σχολείο πάντα. Αγαπητοί μαθητές, εκπαιδευτικοί και γονείς, σήμερα έχουμε την ευκαιρία
τρέξουμε σε μια ξεχωριστή και αξέχαστη διαδρομή της χοροδίας μας. Μέσα από τις πρόβες, τις παραστάσεις και τις ατελείωτες ώρες προετοιμασίας, καταφέραμε να δημιουργήσουμε κάτι μαγικό. Τα τραγούδια που επιλέξαμε να ερμηνεύσουμε δεν είναι τυχαία. Καθένα από αυτά κουβαλάει τη δική του ιστορία και συμβολισμό. Ξεκινήσαμε τις πρόβες με το People Are Strange των The Doors. Ένα τραγούδι που μας υπενθυμίζει τη μοναδικότητα κάθε ατόμου και που στη διαφορετικότητα μας κάνει να ξεχωρίζουμε. Το οποίο σύνθεσε και έγραψε μόνη της η χοροδία για τη γιορτή που παρουσιάσαμε στις 17 Νοεμβρίου. Οι στίχοι αφηγούν την τραγωδία που έζησαν πολλοί Έλληνες φοιτητές το 1973. Ελπίζουμε να σας αρέσει. Είπανε να αφήσουν μόνο μες στη φυλακή. Ήρθα κόντρα με τον νόμο μπροστά μας φιλοναζί. Φασιστές πλύνουν τον δρόμο, έχουμε μια ζωή. Λέγοντας με τα παιδιά δικαίωμα η μάθηση. Είπανε να αφήσουν μόνο μες στη φυλακή. Ήρθα κόντρα με τον νόμο μπροστά μας φιλοναζί. Φασιστές πλύνουν τον δρόμο, έχουμε μια ζωή. Λέγοντας με τα παιδιά μια ζωή ελεύθερη. Λέγοντας με τα παιδιά μια ζωή ελεύθερη. Λέγοντας με τα παιδιά δικαίωμα μας τα φέρει. Λέγοντας με τα παιδιά μια ζωή ελεύθερη. Παιδεία ελεύθερη. Περπατώ στη γειτονιά, βλέπω όλα καθαρά. Παίζω μόνος μου το πιάνο, δίπλα μου μια κιθάρα. Έψαχνα συμπατριώτημα, δεν βλέπω πουθενά. Βλέπω έξω την αγώνα, μπροστά μας ανατά. Βλέπω πως δεν σταματάει, αμέσως κατάλαβα. Ζήτω όλο το ψωμί και η ελεύθερη ζωή. Ζήτω όλο το ψωμί, η παιδεία το φέρει. Ζήτω όλο το ψωμί και η ελεύθερη ζωή. Ζήτω όλο το ψωμί, η
ενώσαμε τις φωνές μας για να τιμήσουμε τις ρίζες μας και να μοιραστούμε το πλούσιο της ελληνικής παράδοσης με το κοινό μας. Για σένα κόρη όμορφη θα με τα πούμε και τα καλά Χριστούγεννα για να σου ευχηθούμε και τα μασχασί να πιούμε και του χρόνου να σας πούμε και του χρόνου να σας πούμε και τα μασχασί να πιούμε. Ο Θούριος του Λίγα Φεραίου είναι ένα διαχρονικό σύμβολο ελευθερίας και πατριωτισμού. Μέσα από αυτό το τραγούδι νιώσαμε τη δύναμη της ενότητας και της αγάπης για την πατρίδα μας, εμπνέοντας ο ένας τον άλλο με το πάθος και τη δυναμική μας ερμηνεία. Πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στις γράφες τα βουνά. Ως πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στις γράφες τα βουνά. Καλύτερα να σου πας ελεύθερη ζωή, παρά σ' όλα τα χρόνια σκλαβιά και φυλακή, παρά σ' όλα τα χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Μετά, το Bohemian Rhapsody το Queen μας έφερε αντιμέτωπους με μια μουσική πρόκληση. Μια σύνθεση που απαιτεί τεχνική αρτιότητα και συστηματικό βάθος. Με την ερμηνεία μας καταφέραμε να αναδείξουμε την πολυπλοκότητα και τη μοναδικότητα αυτού του κλασικού ροκ κομματιού. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. I'm just a poor boy, I need no sympathy, 'cause I'm easy come, easy go, little high, little low. Anywhere the wind blows doesn't really matter to me, to Mama, just carry my hand, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life has just begun, but now I've got to throw it all away. Mama, I wonder, I sometimes wish I'd never be born at all. Με το I Love Rock and Roll των Joan Jett and the Blackhearts ζήσαμε τη χαρά και την ενέργεια της ροκ μουσικής, θυμίζοντας με την επαναστατική της δύναμη και την ικανότητά της να μας ενώνει και να μας ενθουσιάζει.
About the record machine, I knew he must have been about 17. The beat was going strong, playing my favorite song. I could tell he wouldn't be long till he was with me, yeah, me. I could tell he wouldn't be long till he was with me, yeah, me. Singing, I love rock and roll, singing out of time, moving to my favorite. And that's for his name. But I don't have to say, cause it's all the same. The beat was going strong, playing my favorite song. And next we're moving on, he was with me, yeah, me. Next we're moving on, he was with me, yeah, me. Singing, I love rock and roll, singing out the town, moving to my favorite. Τέλος, το μη χανόμαστε από το Δήμο Αναστασιάδη το επιλέξαμε με αφορμή το τέλος της σχολικής χρονιάς. Η τρίτη ηλικίου αποφοιτεί φέτος, μαζί και τα περισσότερα παιδιά της χοροδίας. Οπότε, ως αποχαιρετιστήριο δώρο, σας αφιερώνουμε αυτό το τραγούδι. Παρακαλώ, όσοι καθηγητές θέλουν να πούν κάτι, μπορούν να έρθουν στο μικρόφωνο. Λοιπόν, εγώ θέλω απλώς να ευχαριστώ πολύ τα παιδιά για αυτή την ωραία παρουσίαση. Επίσης, θα ζητούσα λίγο από τους καθηγητές μας εξηγήσουν περισσότερο από αυτά που κάναμε φέτος στο σχολείο, σε σχέση με τα παιδιά και τις δράσεις που κάνουμε.
Περισσότερο δηλαδή να αναφερθούν στη σχέση με τα παιδιά και τι είχαν μαζί τους και συμπεριφορές αντιμετώπισαν μέσα στην τάξη, πόσο ευχαριστημένοι είναι οι μεν, πόσο ευχαριστημένοι οι δε, ποια είναι η ανατροφοδότηση που έχουν από τα παιδιά. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το δούμε για να γίνουμε και καλύτεροι αργότερα. Παρ' όλα αυτά, εγώ είμαι ευχαριστημένος από όλες τις δράσεις που έχουμε κάνει στο σχολείο. Ελπίζω για καλύτερα και για περισσότερα. Επίσης, ευχαριστώ πολύ τους μαθητές που συμμετείχαν σε όλες τις δράσεις, και ως θεατές, ακροατές και ως συμμετέχοντες. Περισσότερο χοροδία να ξεκινήσει λίγο. Θα πάω και λίγο το πύρο ύπνος εκεί πέρα. Ήταν one show, εδώ πέρα έχει παρουσιάσει το κοράκι των παιδιών. Λοιπόν, εγώ σας ευχαριστώ για όλα αυτά, το περπεράει περισσότερο, αν δεν θα μπορούσα να κάνει περισσότερα φέτος, όλους τους συνάδελφους, και θα τα πούμε ξανά του χρόνου με τα παιδιά της επόμενης. Ευχαριστώ παιδιά της τεχνητού καφέ. Λοιπόν, αυτά από μένα και τον χρόνο.